Ο Αδάμ συνευρέθηκε με την Εύα τη γυναίκα του και εκείνη έμεινε έγκυος και γέννησε τον Κάιν και είπε «Απέκτησα άνθρωπο με τη βοήθεια του Κυρίου». Έπειτα γέννησε τον αδερφό του τον Άβελ. Ο Άβελ έγινε βοσκός προβάτων και ο Κάιν γεωργός. Ύστερα από καιρό, ο Κάιν πρόσφερε στον Κύριο θυσία από τους καρπούς της γης. Ο Άβελ πρόσφερε και αυτός από τα πρωτότοκα πρόβατα του κοπαδιού του και μάλιστα τα παχύτερα μέρη τους. Ο Κύριος είδε με ευμένεια τον Άβελ και τη θυσία του. Στον Κάιν όμως και στη δική του θυσία δεν έδειξε ευμένεια. Τότε εξοργίστηκε ο Κάιν και σκυθρόπιασε. Και ο Κύριος του είπε «Γιατί οργίστηκες και σκυθρόπιασες? Αν πράξεις το σωστό, θα ξαναβρεις το κέφι σου. Αν όχι, η αμαρτία δεν πάβει να παραμονεύει σαν θηρίο στην πόρτα. Εσένα επιθυμεί, εσύ όμως πρέπει να κυριαρχήσεις πάνω της». Τότε ο Κάιν είπε στον Άβελ, τον αδερφό του, «Πάμε στα χωράφια». Και εκεί στα χωράφια όρμησε ο Κάιν εναντίον του Άβελ και τον σκότωσε. Ο Κύριος ρώτησε τον Κάιν, «Πού είναι ο αδερφός σου Άβελ?» Εκείνος απάντησε, «Δεν ξέρω, μήπως φύλακας του αδερφού μου είμαι εγώ». Είπε τότε ο Κύριος, «Τι πήγες και έκανες? Άκου, το αίμα του αδερφού σου μου φωνάζει γοερά από τη γη. Από εδώ και πέρα θα σε καταργέται η ίδια η γη που άνοιξε για να δεχθεί το αίμα του αδερφού σου που εσύ τον σκότωσες. Όταν θα την καλλιεργείς, δεν θα σου δίνει πια τους καρπούς της. Φυγάς θα είσαι και περιπλανόμενος για πάντα πάνω στη γη». Τότε ο Κάιν είπε στον Κύριο, «Βαριά είναι η τιμωρία μου. Δεν μπορώ να την αντέξω. Σήμερα με διώχνεις από τη χώρα και πρέπει να χαθώ από μπροστά σου και να γίνω φυγάς, περιπλανόμενος στη γη. Όποιος με βρει θα με σκοτώσει». Και ο Κύριος του αποκρίθηκε, «Δεν θα συμβεί αυτό, γιατί οποιοσδήποτε σκοτώσει τον Κάιν θα αντιμετωπίσει επταπλάσια εκδίκηση». Και έβαλε σημάδι στον Κάιν, ώστε όποιος θα τον συναντούσε να μην τον σκοτώσει. Έτσι ο Κάιν έφυγε από τον τόπο όπου του είχε μιλήσει ο Κύριος και πήγε να ζήσει στη χώρα Νόδ, ανατολικά της Εδέμ. Ο Κάιν συνευρέθηκε με τη γυναίκα του και εκείνη έμεινε έγκυος και γέννησε τον Ενόχ. Έπειτα έκτισε μια πόλη και την ονόμασε με το όνομα του γιού του, Ενόχ. Από τον Ενόχ γεννήθηκε ο Ιράδ και ο Ιράδ απέκτησε τον Μεχουιαήλ. Ο Μεχουιαήλ απέκτησε το Μαθουσάλα και ο Μαθουσάλα απέκτησε το Λάμεχ. Ο Λάμεχ πήρε 2 γυναίκες. Το όνομα της μιας ήταν Αδά και της άλλης Σιλά. Η Αδά γέννησε τον Ιαβάλ. Αυτός έγινε ο γενάρχης των σκηνητών και των κτηνοτρόφων. Το όνομα του αδερφού του ήταν Ιουβάλ. Αυτός έγινε γενάρχης εκείνων που παίζουν κιθάρα και αυλό. Η Σιλά γέννησε και αυτή τον Τουβάλ Κάιν, το γενάρχη εκείνων που επεξεργάζονται το χαλκό και το σίδερο. Αδερφή του Τουβάλ Κάιν ήταν η Νααμά. Τότε είπε ο Λάμεχ στις γυναίκες του, την Αδά και τη Σιλά, «Ακούστε με, γυναίκες του Λάμεχ, στα λόγια μου δώστε προσοχή. Άνθρωπο σκότωσα γιατί με πλήγωσε, έναν νέο γιατί με χτύπησε. Αν στην περίπτωση του Κάιν προβλεπόταν επταπλάσια εκδίκηση, στην περίπτωση του Λάμεχ προβλέπεται 77 φορές μεγαλύτερη». Ο Κύριος ευλογήσει το λόγο του. Θέλω να ξαναδιαβάσω το εδάφιο 16 και αυτή τη φορά το διαβάζω από τη μετάφραση του Βάμβα.
Και εξήλθεν ο Κάιν από προσώπου του Κυρίου και κατόκισε εν τη γη Νόδ προς ανατολάς της Εδέμ. Έκτισε δε πόλην και κάλεσε το όνομα της πόλεως κατά το όνομα του Υιού αυτού. Όπως είμαστε καθισμένοι, να σκύψουμε τα κεφάλια μας στην παρουσία του Κυρίου. Πατέρα μας ουράνιε, είμαστε έτοιμοι να στραφούμε στον Άγιο Λόγο Σου, αλλά δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό πριν στραφούμε σε Σένα, γιατί θέλουμε να Σε παρακαλέσουμε, να Σου πούμε: Κύριε, έλα την ώρα αυτή, Εσύ παρακαλούμε ανάμεσά μας. Και με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος, του Θείου Παρακλήτου, άνοιξε τα αυτιά μας να ακούσουμε τη φωνή Σου. Άνοιξε τα μάτια μας να δούμε τη λαμπρότητά Σου. Άνοιξε τις καρδιές μας να υποδεχθούν τον Κύριο Ιησού Χριστό. Παρακαλούμε στο όνομά Του. Αμήν. Το τέταρτο κεφάλαιο της Γένεσης, αδελφοί, είναι πραγματικά συγκλονιστικό. Και είχαμε την ευκαιρία την περασμένη Κυριακή να παρακολουθήσουμε αυτή την πράξη της αδελφοκτονίας, όταν ο Κάιν, όπως το περιγράφει εδώ, σηκωθείς κατά του αδελφού Άβελ, εφώνευσεν αυτόν. Μια πράξη που ήταν τελεσίδικη, μια ενέργεια που ήταν αποτέλεσμα της αμαρτίας που είχε μπει μέσα στην ανθρώπινη καρδιά. Σήμερα το πρωί θέλω να σας καλέσω να δούμε αυτά που επακολουθούν. Η αδελφοκτονία έχει συντελεστεί. Ο Θεός εμφανίζεται και ρωτάει τον Κάιν: πού είναι ο αδελφός σου? Και εκείνος κάνει τάχα πως δεν ξέρει. Αλλά αμέσως αποκαλύπτονται τα πράγματα όπως πραγματικά έχουν γίνει. Ξέρετε, διαβάζοντας τα γεγονότα που επακολουθούν αυτήν την αδελφοκτονία, τη δολοφονία του Άβελ από τον Κάιν, μένουμε έκπληκτοι, γιατί διαπιστώνουμε και την μεταδοτικότητα αλλά και τη μολυσματικότητα αυτής της αρρώστιας που λέγεται αμαρτία. Λες κι είναι κάποιος θανατηφόρος ιός που έχει προσβάλει τώρα πια τους πάντες και τα πάντα. Παρατηρούμε τον Κάιν και βλέπουμε ότι μόνος του διατυπώνει και προβλέπει ποια είναι η μοίρα του σε αυτόν τον κόσμο από εδώ και μπρος. Είναι μάλιστα χαρακτηριστική η ορολογία που χρησιμοποιεί: από του προσώπου σου θέλω κρυφθεί και θέλω είστε πλανήτης και φυγάς. Στην καινούρια μετάφραση της βιβλικής εταιρείας θα πρέπει να χαθώ από μπροστά σου και να γίνω φυγάς περιπλανόμενος στη γη. Στη μετάφραση των Εβδομήκοντα: από προσώπου σου κρυβήσομαι και έσομαι στένων και τρέμων επί της γης. Προσέξτε ότι ο Κάιν θέλει να φύγει από την παρουσία του Θεού, θέλει να αποξενωθεί από εκείνον, θέλει να απομακρυνθεί, να χαθεί κάπου μακριά και κατευθύνεται προς Ανατολάς. Το λέει ξεκάθαρο στο εδάφιο 16: εξήλθεν από προσώπου του Κυρίου, κατόκισε προς Ανατολάς της Εδέμ εν τη γη του Νόδ. Εδώ μάλιστα το Ιερό Κείμενο μας δίνει και μία πάρα πολύ ενδιαφέρουσα πληροφορία. Έχει φύγει από την παρουσία του Θεού ο Κάιν και μας λέει ότι έκτισε πόλην και κάλεσε το όνομα της πόλεως κατά το όνομα του Υιού αυτού. Έχω την αίσθηση ότι ο συγγραφέας του Ιερού Κειμένου της Γένεσης εδώ
θέλετε υπενήσετε, θέλετε υποπτεύετε ότι έχει μια φιλοδοξία τώρα ο άνθρωπος, ο Κάιν. Θέλει να κτίσει μια πόλη και το κίνητρό του είναι να αποφύγει την παρουσία του Θεού. Θυμάστε στη δημιουργία όταν ο Θεός έκανε τον άνθρωπο, τους πρωτοπλάστους τους έβαλε μέσα σε έναν κήπο και εκεί μέσα στη φύση η παρουσία του Θεού είναι πολύ πιο φανερή. Το λέει ξεκάθαρα αυτό και ο Απόστολος Παύλος στην επιστολή προς Ρωμαίους, επειδή τα αόρατα αυτού βλέπονται φανερώς αποκτήσεως κόσμου, νοούμενα δια των ποιημάτων. Αυτά που είναι αόρατα, η παρουσία του Θεού, η δύναμη του Θεού, ακόμα από την κτήση του κόσμου, λέει ο Παύλος, νοούνται, γίνονται κατανοητά καθώς βλέπουμε τα ποίηματά του. Αλλά ο Κάιν τώρα κτίζει μια πόλη, φεύγει από τον κήπο, θέλει να ξεχάσει την παρουσία του Θεού, θέλει να διώξει την ενοχλητική ανάμνηση ότι υπάρχει ο Θεός και θέλει να την διώξει την ανάμνηση αυτή χρησιμοποιώντας τούβλα και τσιμέντο. Βλέπετε, μέσα στην Εδέμ ήταν φανερή η παρουσία του Θεού. Θυμάστε εκείνο το ιδηλιακό εδάφιο, ήκουσαν την φωνή του Θεού περιπατούντος εν το παραδείσο προς το δειλινόν. Τώρα δεν έχει τέτοια πράγματα. Τώρα θέλει να κάνει μια πόλη, θέλει να δημιουργήσει ένα υποκατάστατο του κήπου, θέλει να διώξει την παρουσία του Θεού, θέλει η παρουσία του Θεού να ξεχαστεί. Δεν σας κάνει εντύπωση ότι ακόμα και σήμερα, μιλώντας για τις πόλεις, χρησιμοποιούν πολλές φορές τον όρο η ζούγκλα του μπετόν και της ασφάλτου? Από την άλλη μεριά όμως βλέπουμε ότι σε αυτήν την πόλη η δημιουργική φαντασία και οι ικανότητες που έχει δώσει στον άνθρωπο ο Θεός πετυχαίνουν σπουδαία πράγματα. Απίθανες εξελίξεις για τότε, εκπληκτικές ακόμα και για σήμερα. Παρά δηλαδή την αρχική προσπάθεια του Κάιν να ξεχαστεί ο Θεός, να αλλάξει το περιβάλλον, βλέπουμε ότι μέσα σε αυτή την πόλη που έκτισε αναπτύσσεται πολιτισμός. Παρατηρήστε τον Ιουβάλ, είναι πατήρ πάντων των πεζόντων κιθάραν και αυλών. Παρατηρήστε τον Ιαβάλ, είναι πατήρ των κατοικούντων εν σκηνές και τρεφόντων κτίνη. Παρατηρήστε τον Θουβάλ Κάιν, που είναι χαλκεύς παντός εργαλείου χαλκού και σιδήρου. Ένας ολόκληρος πολιτισμός, μουσική, κτηνοτροφία, χαλκουργία, σιδηρουργία. Μια πόλη αξιοπρόσεκτη, ένας πολιτισμός σημαντικός, αλλά προσέξτε, μια πόλη καθαρά κοσμική και ένας πολιτισμός που είναι πέρα για πέρα άθεος. Μια πόλη όπου κρύβεται ο Κάιν για να αποφύγει την παρουσία του Θεού, για να ξεχάσει ότι υπάρχει ο Θεός. Ένας τόπος που πάρα πολύ σύντομα αρχίζουν και ξεπέφτουν οι ηθικές αρχές και αξίες που έχει θέσει μέσα στη δημιουργία του ο Θεός. Κοιτάξτε τι λέει στο εδάφιο 19. Και έλαβεν εις αυτόν ο Λάμεχ 2 γυναίκας. Βλέπετε, 4-5 γενιές και εμφανίζεται η πολυγαμία. Ναι, αλλά στη δημιουργία είχε πει ο Θεός, θέλει αφήσει ο άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα αυτού και θέλει προσκοληθεί στην γυναίκα αυτού και θέλουν συνείστε οι δύο εις αρκαμίαν. Απλά και ξεκάθαρα.
μονογαμική ισοβιότητα. Αυτό ήταν το σχέδιο του Θεού. Ναι, αλλά τώρα αυτά αρχίζουν σιγά σιγά και τα ξεχνούν οι άνθρωποι. Ποιος Θεός? Ποιος τον θυμάται τώρα πια? Ακούστε τι λέει ο Λάμεχ. Αδά και Σιλά, ακούσατε την φωνή μου. Γυναίκες του Λάμεχ, ακροαστείτε τους λόγους μου. Άνδρα εφώνευσα εις πληγήν μου, νέον εις μάστιγά μου. Βλέπετε, ο Λάμεχ έχει ξεπεράσει τον Κάιν. Ο Κάιν αρνείται την πράξη του, τον φόνο. Ο Λάμεχ καυχέται για τους φόνους που έκανε. Ο Κάιν φοβάται την τιμωρία του Θεού. Ο Λάμεχ αντίθετα είναι και προκλητικός. Το διακηρύττει, καυχέται. Θαυμάστε με, σκότωσα 2. Πέστε μου, πού είναι τώρα εκείνη η όμορφη ιδηλιακή ατμόσφαιρα που είχε δημιουργηθεί μέσα στον κήπο της Εδέμ? Πείτε μου, πού είναι αυτή η ατμόσφαιρα? Αυτός ο κόσμος, αυτή η πόλη που έκτισε ο Κάιν, εκεί προς ανατολάς της Εδέμ, στην γη Νόδ, είναι μια πόλη καθαρά κοσμική, όπου η οικογενειακή ζωή εκφυλίζεται, η βία αναπτύσσεται όλο και περισσότερο και οι άνθρωποι καφιούνται τώρα για αυτήν. Καταλαβαίνουμε, φαντάζομαι, γιατί το Ιερό Κείμενο 2 κεφάλαια παρακάτω μας δίνει μια ανατριχιαστική πραγματικά περιγραφή της καταστάσεως τότε. Ακούστε. «Και είδεν ο Κύριος ότι επληθύνετο η κακία του ανθρώπου επί της γης, και πάντες οι σκοποί των διαλογισμών της καρδίας αυτού ήσαν μόνον κακία πάσας τας ημέρας». Και παρακάτω, «Διεφθάριδε η γη ενώπιον του Θεού και ενεπλήστη η γη αδικίας. Και είδεν ο Θεός την γην και ιδού ήτο διεφθαρμένη, διότι πάσα σάρξ είχε διαφθείρει την οδόν αυτής επί της γης». Από τότε που ο άνθρωπος έπεσε στην αμαρτία, το πιο κυρίαρχο στοιχείο μέσα στη ζωή του είναι ο θάνατος. Εάν στραφούμε στο 5ο κεφάλαιο, βλέπουμε ότι εκεί έχουμε μία γενεαλογία. Τούτο είναι το βιβλίο της γενεαλογίας του ανθρώπου. Καθήν ημέραν επίησεν ο Θεός τον Αδάμ, κατ' εικόνα Θεού επίησεν αυτόν, άρσεν και φίλοι επίησε αυτούς και ευλόγησεν αυτούς και κάλεσε το όνομα αυτόν Αδάμ. Καθήν ημέραν επίησεν αυτούς. Και μετά αρχίζει να μας δίνει έναν κατάλογο διαφόρων ονομάτων. Μετά τον Αδάμ έρχεται ο Σιθ, μετά έρχεται ο Ενός, μετά έρχεται ο Καϊνάν και ούτω καθεξής. Αλλά ξέρετε τι κάνει εντύπωση? Για κάθε έναν από αυτούς τους ανθρώπους, για αρκετές γενιές, ο Λόγος του Θεού διαθέτει μίαν παράγραφο. Αυτό και εκείνο και τ' άλλο έκανε, κάποια κατορθώματα, κάποια επιτεύγματα, κάποιους απογόνους. Αλλά αν διαβάσετε προσεκτικά θα δείτε ότι όλες αυτές οι παράγραφοι έχουν ακριβώς την ίδια κατάληξη. Ο Αδάμ έκανε αυτό και εκείνο, εγέννησε ιών, έζησε τόσο και απέθανε. Ο Σιθ έκανε κάποια άλλα πράγματα και απέθανε. Ο Ενός εγέννησε ιούς και θυγατέρας και απέθανε. Αυτό το και απέθανε επαναλαμβάνεται σε κάθε μία από αυτές τις παραγράφους. Είναι οριστικό, είναι τελεσίδικο, είναι εκείνο που ρίχνει την αυλαία στο δράμα οποιασδήποτε ανθρώπινης ζωής, και τότε και τώρα. Δηλαδή θέλει να μας πει ο Λόγος του Θεού ότι όποιες και αν είναι οι επίγειες περιπέτειες, θετικές ή αρνητικές, κατορθώματα, οι τραγωδίες, η κατάληξη είναι πάντα η ίδια, σταθερή.
ο θάνατος. Είναι η τελική πορεία πάντα προς τα εκεί, θλιβερή, αγωνιώδης. Είναι το αναπότρεπτο πεπρωμένο της ζωής κάθε ανθρώπου. Είναι το κυριαρχικό αποτέλεσμα της αμαρτίας. Θυμάστε πως το είχε πει ο Θεός αρχικά. Εάν φάγεις από τον απαγορευμένο καρπό, εξάπαντος θέλεις αποθάνει. Και τώρα αναγκάζεται, καθώς μας δίνει σύντομες βιογραφίες, να τις τελειώνει όλες με την ίδια φράση: και απέθανε. Ξέρετε, αν πάμε παρακάτω στο 6ο κεφάλαιο, και σας διάβασα 1-2 εδάφια, εκεί έχουμε μια περιγραφή των αισθημάτων του Θεού μπροστά σε αυτήν την κατάσταση που διαμορφώνεται. Και είδεν ο Κύριος ότι επληθύνετο η κακία του ανθρώπου επί της γης, και πάντες οι σκοποί των διαλογισμών της καρδίας αυτού ήσαν μόνον κακία πάσας τας ημέρας. Αυτή η περιγραφή δεν σας θυμίζει την εποχή μας? Δεν είναι αυτό ακριβώς που γίνεται σήμερα? Κοιτάξτε τα γεγονότα, κοιτάξτε τις τηλεοράσεις, κοιτάξτε τις ειδήσεις που φτάνουν συνεχώς. Αυτή η περιγραφή ταιριάζει ακριβώς. Τώρα εγώ θα σας θυμίσω αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού στο 1ο κεφάλαιο. Μας είπε εκεί στο τέλος της δημιουργίας, όταν είχε τελειώσει ο Θεός, και είδεν ο Θεός πάντα όσα επίησε. Και εδώ τώρα, αφού γίναν όλα αυτά τα φοβερά πράγματα, μας λέει και πάλι ο Λόγος του Θεού: και είδεν ο Θεός την γην. Μία ματιά ρίχνει ο Θεός μετά τη δημιουργία, και μία δεύτερη ματιά ρίχνει εδώ, αφού γίναν όλα αυτά, αφού επακολούθησε η αδελφοκτονία, αφού σηκώθηκε και έφυγε ο Κάιν και έκτισε πόλην. Κοιτάξτε όμως τι μας λέει στην αρχή: και είδεν ο Θεός πάντα όσα επίησε, και ιδού ήσαν καλά λίαν. Τα βλέπει εκεί τα πράγματα ο Θεός και είναι όλα πάρα πολύ όμορφα, αρμονικά, λειτουργικά. Κοιτάξτε τώρα όμως τι γίνεται. Και είδεν ο Θεός την γην, και ιδού ήτο διεφθαρμένη, διότι πάσα σάρξ είχε διαφθείρει την οδόν αυτής επί της γης. Όχι μία μικρή μειονότητα, όχι 5-6 εδώ, 3-4 εκεί, αλλά μια ολόκληρη ανθρώπινη κοινωνία που το κίνητρο των πράξεών της είναι το κακό. Και βλέπουμε τα βάθη της θείας φρίκης μπροστά σε αυτό που βλέπει ο Θεός. Η σκοπή των διαλογισμών της καρδίας του ανθρώπου ήσαν μόνον κακία πάσας τας ημέρας. Κάθε επίτευγμα ανθρώπινο δηλητηριάζεται από το κακό. Κάθε επιτυχία, θέλετε τεχνολογική, θέλετε επιστημονική, θέλετε διανοητική, έχει διαβρωθεί από την κακία. Η αμαρτία έχει μπει παντού και διαμορφώνει ένα περιβάλλον ηθικής καταπτώσεως που επακολούθησε την πτώση του Αδάμ στην αμαρτία. Από εκεί και ύστερα ήρθε κατακλυσμιαίο αυτό το κύμα. Θα πει κάποιος βέβαια, ακούγοντας ή διαβάζοντας αυτά, για στάσου, και τι κάνει λοιπόν ο Θεός? Πού είναι ο Θεός? Να σας πω πού είναι ο Θεός, ακούστε. Και μετεμελήθη ο Κύριος ότι επίησε τον άνθρωπον επί της γης και ελυπήθη εν την καρδία αυτού. Κάποιος καθώς τα ακούει αυτό το εδάφιο θα πει, για στάσου, τώρα εδώ μας περιγράφει τον Θεό σαν να είναι άνθρωπος που μετεμελήθη και λυπήθηκε. Αυτό είναι ανθρωπομορφισμός. Θέλει να μας δώσει να καταλάβουμε. Ποιος το είπε άλλωστε ότι ο Θεός δεν μετέχει σε αυτά τα συναισθήματα που έχουμε κι εμείς? Λέμε πολύ συχνά
ότι τίποτα δεν είναι έξω από την κυριαρχία του Θεού. Ναι, αλλά προσέξτε, άλλο ποιο είναι το θέλημα του Θεού και άλλο τι επιτρέπει ο Θεός να γίνει, παρόλο που δεν είναι δικό του θέλημα. Λέμε, δεν κάνει ποτέ λάθη ο Θεός. Πώς είναι δυνατόν να μεταμελείται λοιπόν? Εγώ θα το πω λίγο διαφορετικά. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι από αυτά που συμβαίνουν δεν εκπλήττεται ο Θεός. Αλλά ποιος το είπε ότι δεν απογοητεύεται? Δεν διαγράφεται ο Θεός, δεν σβήνεται. Αλλά ποιος το είπε ότι δεν πληγώνεται? Ρίξτε αν θέλετε τη ματιά σας στο σταυρό του Ιησού Χριστού εκεί πάνω στο Γολγοθά. Οι αμαρτίες μας εκεί δεν νικούν τον Θεό, όμως τραυματίζουν την καρδιά του. Να γιατί λέμε ότι ο Θεός λυπάται για τις αμαρτίες μας. Αυτό δεν είναι ανθρωπομορφισμός. Είναι βαθιά θεώρηση της συναισθηματικής ζωής του Θεού. Η Θεία Δίκη, βλέπετε, δεν είναι μια διαδικασία μηχανική. Δεν είναι μια ψυχρή εκδίκηση κατά του ανθρώπου. Επειδή αμάρτησε, η εκδίκηση. Ισχυρίζονται σήμερα κάποιοι και τα ακούμε συχνά αυτό. Πού είναι ο Θεός? Τι κάνει ο Θεός? Μας παράτησε ο Θεός. Και για στάσου, μήπως και δεν υπάρχει ο Θεός? Ναι, αλλά η Αγία Γραφή μας διαβεβαιώνει ότι ο Θεός αγωνιά πριν καταδικάσει τον άνθρωπο. Θυμάστε τι έγινε εκείνη την ημέρα όταν ο Κύριος Ιησούς Χριστός πλησιάζει προς την Ιερουσαλήμ? Μας το περιγράφει πάρα πολύ ωραία αυτό ο Λουκάς στο 20ο κεφαλαίο του, το 19ο μάλλον. Και ότε πλησίασεν ειδών την πόλην, έκλαυσεν επ' αυτήν, λέγον, ήθε να εγνώριζες και εσύ τουλάχιστον εν τη ημέρα σου ταύτη τα προς την ειρήνη σου αποβλέποντα. Αλλά τώρα εκρύφθησαν από τον οφθαλμόν σου, διότι θέλουν συνελθεί η ημέρα επίσε και οι εχθροί σου θέλουν κάμει χαράκομα περίσε και θέλουν σε περικυκλώσει και θέλουν σε στενοχωρήσει πανταχώθεν και θέλουν κατεδαφίσει σε και τα τέκνα σου εν σύ και δεν θέλουν να αφήσει επί σε λίθον επί λίθον. Γιατί? Διότι δεν εγνώρισας των καιρών της επισκέψεώς σου. Κλαίει για τους ανθρώπους που έχουν ξεφύγει ο Χριστός. Ξέρετε, η βροχή που θα πέσει, θα το δούμε την άλλη φορά, τις μέρες του κατακλυσμού, θα είναι νερά που πέφτουν από πάνω, αλλά μαζί με εκείνα θα είναι ανακατωμένα και τα δάκρυα του Θεού για την ανθρωπότητα και τον ξεπεσμό της. Γι' αυτό ακριβώς και αυτές οι φοβερές λέξεις που ακολουθούν εδώ και εκφράζουν ακριβώς τα αισθήματα του Θεού. Και είπε Κύριος ο Θεός, θέλω εξαλείψει τον άνθρωπον τον οποίον επίησα από προσώπου γης, επειδή μετεμελήθην ότι επίησα αυτόν. Πάρα πολύ μελαγχολική η σκηνή, σκοτεινή, θλιβερή. Θυμάστε τι ωραία αρχίσαμε, τι ωραία ήταν εκεί στον κήπο της Εδέμ όταν βγήκε ο ήλιος, όταν τραγουδούσαν τα πουλάκια, όταν ανθούσαν τα λουλούδια, όταν ο Κύριος περιπατούσε και άκουαν οι άνθρωποι τα βήματά του περιπατούντος εν το παραδείσο προς το δειλινόν. Τώρα μετεμελήθη ο Θεός, θέλω εξαλείψει τον άνθρωπον. Ναι, αλλά εγώ διαβάζω αμέσως παρακάτω, σταματάω στο επόμενο εδάφιο, ακούστε το. Ο δε Νόε ευρεχάριν ενώπιον του Κυρίου. Δεν είναι απίστευτο, δεν είναι θαυμαστό? Έχετε ακούσει, έχετε προσέξει πόσες φορές μέσα στο Λόγο του Θεού υπάρχει αυτή η φράση ότι κάποιος άνθρωπος ευρεχάριν ενώπιον του Κυρίου?
Θυμάστε πως τελειώνει τον ψαλμό των 23 ο Δαβίδ? Βεβαίως, χάρις, έλεος θερούσι με παρακολουθεί πάσα στα ημέρας της ζωής μου. Βλέπετε, οι άνθρωποι τα κάναμε θάλασσα. Περιφρονήσαμε αυτό που μας χάρισε ο Θεός. Φύγαμε από τον κήπο, πιάσαμε την πόλη. Θέλουμε να κρυφτούμε, θέλουμε να ξεχάσουμε ότι υπάρχει ο Θεός. Αλλά όμως κάποιος, ο Νόε εδώ, βρήκε χάριν ενώπιον του Κυρίου. Μήπως το ίδιο δεν γίνεται και σήμερα? Δείτε το σημερινό κόσμο μας, πόσοι πόλεμοι, πόσες καταστροφές, πόση κακία, πόση διαφθορά, πόση αμαρτία. Δείτε τους πρόσφυγες, δείτε τους ξεριζωμένους, δείτε πόση καταπίεση, πόση εκμετάλλευση, πόση αδικία. Και όμως ο σταυρός του Ιησού Χριστού είναι εκεί και περιμένει. Η αγκαλιά του Ιησού Χριστού είναι ανοιγμένη. Η πρόσκληση του Ιησού Χριστού ακούγεται για όλους μας. Έλθετε προς με, πάντες οικοποιώντες και πεφορτισμένοι, και εγώ θα σας αναπαύσω. Θυμάστε εκείνη την πρόσκληση του Κυρίου Ιησού Χριστού, εκείνο το τόσο αισιόδοξο εδάφιο εκεί στην Αποκάλυψη: «Ιδούίσταμαι στην θύραν και κρούω. Εάν της ακούσει της φωνής μου και ανοίξει την θύραν, θέλω εισέλθει προς αυτόν και θέλω διπλήσει με ταυτού και αυτός με τεμού». Το θυμάστε? Θέλω να ρωτήσω, είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε τη φωνή του Χριστού? Έχουμε την πρόθεση να συμμορφωθούμε? Είμαστε έτοιμοι να τρέξουμε, να πιστέψουμε, να δεχθούμε, να αλλάξουμε πορεία, να φύγουμε από τη σκοτεινιά του κακού, να προχωρήσουμε στη λάμψη του Χριστού? Είμαστε? Θέλω το ερώτημά μου να το κάνω λίγο πιο προσωπικό. Θέλω να σε ρωτήσω, είσαι πρόθυμος να ανοίξεις την πόρτα σου στον Ιησού Χριστό? Είσαι έτοιμος να το κάνεις αυτό? Και μάλιστα σήμερα, σίγουρα, τώρα? Ελάτε να προσευχηθούμε. Πατέρα μας ουράνιε, σε ευχαριστούμε μέσα από τις καρδιές μας, γιατί παρά τη σκοτεινιά, παρά τη μελαγχολία, παρά τις δυσάρεστες και δυσίωνες προοπτικές, ο σταυρός του Ιησού Χριστού μας περιμένει και η αγκαλιά του εξακολουθεί να είναι ανοιγμένη για μας. Κύριε, παρακαλούμε, δέξου την ευγνωμοσύνη μας. Παρακαλούμε όμως την ώρα αυτή, μίλησε στις καρδιές μας εσύ. Κάνε να καταλάβουμε το μυστικό, κάνε να δεχθούμε την πρόσκληση. Άγγιξε τις ευαίσθητες χορδές μας, εκείνες που ακόμα δεν τις έχει αλωτριώσει η αμαρτία, που δεν μας έχει αποξενώσει τελείως από σένα. Ας είναι η φωνή σου που θα αντυχήσει σε κάθε καρδιά στη σύναξή μας. Ας είναι η πρόσκληση του Ιησού Χριστού που θα μείνει ζωντανή, ζωηρή, αξέχαστη σε καθέναν από εμάς σήμερα το πρωί. Παρακαλούμε στο όνομα του Χριστού. Αμήν.